Απρίλιος 1996. Οι αρχές φτάνουν σε μια ερημική τοποθεσία στο Δήλεση. Ανακαλύπτουν ένα τσιμεντόνιο τάφο με κόκαλα. Όμως γνωρίζουν σε ποιον ανήκουν, στον Βασίλη Σούφλα, ο οποίος έχει χαθεί από τον κόσμο της νύχτας τα τελευταία 2 χρόνια. Κατέληξε νεκρός από το χέρι του συνεργάτη του. Ο Βασίλης Σούφλας ήταν ο νούμερον εκτελεστής και ένας από τους ιδρυτές της οργάνωσης με το όνομα το Συνδικάτο του Εγκλήματος. Η δράση της συμμορίας ξεκίνησε στα τέλη της δεκαετίας του 80 έως τα μέσα της δεκαετίας του 90, με δράσεις που περιλάμβαναν ένοπλες ληστείες, εκβιασμούς επιχειρηματιών και συμβόλαια θανάτου σε προσιτές τιμές. Ήταν η περίοδος που προέκυψε ο όρος ελληνική μαφία. Η προστασία στα μαγαζιά είχε ξεκινήσει για τα καλά, με τις τιμές στην παραλιακή να φτάνουν το 1.000.000 δραχμές το μήνα, ενώ στα πιο μικρά μαγαζιά μπορεί να έπεφταν στις 100.000 δραχμές. Η προστασία των μαγαζιών ήρθε στην Ελλάδα περίπου το 1989 από την οικογένεια Γρηγοράκου, όπου επέστρεψε από την Αμερική. Με το πέρασμα του χρόνου δημιουργήθηκαν βεντέτες μεταξύ των συμμοριών, με αποτέλεσμα να αλληλοσκοτώνονται μεταξύ τους. Τα ιδρυτικά μέλη του συνδικάτου αποτελούνται από 5 μέλη, με αρχηγό τον Αντώνη Δίπλα. Το συνδικάτο απέκτησε τη φήμη στον κόσμο της νύχτας με τον τρόπο που εκτελούσε με τόσο άνεση τα συμβόλαια θανάτου. Ο Βασίλης Σούφλας χαρακτηρίζεται ο τέλειος εκτελεστής. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες, πολλές φορές δεν γνώριζε καν πώς ήταν το υποψήφιο θύμα. Απλά ρωτούσε το όνομά τους και τους εκτελούσε εν ψυχρό. Έτσι έγινε και στις 17 Μαρτίου του 1992. Το συνδικάτο χρειαζόταν καθαρά όπλα. Θα σταματήσουν μπροστά από την κεντρική πύλη ενός στρατοπέδου στη Μάδα Αττικής και θα πυροβολήσουν 4 φορές το στρατιώτη Αντώνη Φάμελο, ενώ κάνει σκοπιά στην κεντρική πύλη. 2 μήνες αργότερα θα εκτελέσουν τον έμπορο αυτοκινήτων Κώστα Ντάκο μέσα στο κατάστημά του στο Χαϊδάρι. Τα κίνητρα της δολοφονίας και η ταυτότητα του εντολέα παραμένουν άγνωστα. Υπήρχε πρόβλημα με κάποια άτομα της νύχτας. Τώρα ποιοι είναι αυτοί, δεν ξέρω. Στη συνέχεια θα προβούν σε μια ληστεία τον Μάιο της ίδιας χρονιάς, ληστεύοντας μια χρηματοαποστολή της Γενικής Τράπεζας. Οι 2 υπάλληλοι όμως αντιστάθηκαν, με αποτέλεσμα να χάσουν τη ζωή τους και ένας ακόμη να τραυματιστεί, και άρπαξαν ένα σάκο από το αυτοκίνητο με 10.000.000 δραχμές. 11 Αυγούστου 1992. Το συνδικάτο θα διαπράξει ληστεία στην εμπορική τράπεζα της Ραφίνας. Η αστυνομία θα στήσει μπλόκα. Θα σταματήσει ένα αυτοκίνητο μάρκας Golf. Ζητάνε άδεια και δίπλωμα. Την ώρα που ο οδηγός δείχνει πρόθυμος να δώσει τα χαρτιά του για ταυτοποίηση, οι συνεπιβάτες του αυτοκινήτου τραβάνε τα περίστροφα και ξεκινούν και πυροβολούν. Ένας αστυνομικός τραυματίζεται ελαφρά στο κεφάλι, αλλά προλαβαίνει και πυροβολεί και τραυματίζει έναν από τους δράστες. Κατά τη διαφυγή τους, ακολούθησε μια πολύ ωρή καταδίωξη, αφήνοντας πίσω 3 τραυματισμένους αστυνομικούς και δράστες πλέον έχουν ξεφύγει. Λίγες ώρες αργότερα, οι ειδικές δυνάμεις εντοπίζουν ένα εξοχικό που ανήκει στο Βασίλη Σούφλα. Πραγματοποιούν έφοδο, χωρίς αυτή τη φορά να χυθεί αίμα, καταφέρουν και συλλαμβάνουν τον τραυματισμένο Βασίλη Καλτσά και τον αρχηγό Αντώνη Δίπλα. Ο Κώστας Ναστούλης θα διαφύγει αμέσως στον Καναδά, όπου εντοπίστηκε ύστερα από χρονοβόρα διαδικασία και εκδόθηκε στην Ελλάδα. Ποινική δίωξη ασκήθηκε σήμερα από τον Εισαγγελέα Πρωτοδικών Αθηνών Ιωάννη Λαμπρόπουλο εναντίον των μελών της πύρας που είχαν συμμετάσχει στη συμπλοκή με αστυνομικούς στα Μελίσια στις 10 Αυγούστου και η οποία είχε ως αποτέλεσμα τον τραυματισμό 3 αστυνομικών. Η σπύρα, που αποτελείται από τους συλληφθέντες Αντώνη Δίπλα και Βασίλη Καλτσά και τους καταζητούμενους Θεόδωρο Κατηφίδη και Βασίλη Σούφλα, κατηγορείται για παράβαση του αντιτρομοκρατικού νόμου 1916 του 1991, ληστείες κατά συναυτουργία και κατά συρροή, απόπειρα ανθρωποκτονίας εκ προθέσεως, εμπρισμό κατά συναυτουργία, παράνομη κατοχή όπλων, παράνομη οπλοφορία και οπλοχρησία και κλοπές σε βαθμό κακουργήματος. Το συνδικάτο του εγκλήματος πλέον έχει κάνει μεγάλο όνομα, και ειδικά ο Βασίλης Σούφλας, που είναι γνωστός ως ο ιδανικός αδίστακτος εκτελεστής. Έτσι τον πλησιάζει ο Σωτήρης Κούσης μαζί με τους Κώστα και Βασίλη Ανδρεάδη, όπου διατηρούν νυχτερινό κέντρο στη Σουγκάρδη και τον παροτρύνουν να συνεχίσει τη δράση του. Η ομάδα μεγαλώνει και ο Βασίλης Σούφλας γίνεται ο αρχηγός του συνδικάτου και θα στρατολογήσει και νέα μέλη.
13 Φεβρουαρίου 1993. Εκδίδεται συμβόλαιο θανάτου για τον Ευάγγελο Παρασιάκο, οικονομικό διευθυντή του κλαμπ Mercedes. Εντολέας Θέμης Καλαποθαράκος, γνωστός με το όνομα ο Βασιλιάς της Παραλιακής, ο οποίος είναι αντίπαλος με τον Παρασιάκο για την προστασία των μαγαζιών. Ρόλο μεσάζοντα στην εκτέλεση Παρασιάκου φέρεται ότι έπαιξε ο αδερφός του Κωνσταντίνου Ναστούλη, ο Γεράσιμος. Στην αρχή, ο Βασίλης Σούφλας δεν θέλει να αναλάβει το συμβόλαιο θανάτου, διότι δεν θέλει να ανακατευτεί με τους πολέμους μεταξύ συμμοριών. Όμως έχει πολύ καλές σχέσεις με τον Βασιλιά της Παραλιακής. Έτσι, το συνδικάτο αναλαμβάνει το συμβόλαιο. Οι δράστες τον περιμένουν έξω από το σπίτι του στην Ερυθρέα και τον εκτελούν ψυχρό. Ο εκτελεστής αδειάζει το 16σφαιρο πιστόλι στο σώμα του οικονομικού διαχειριστή για ένα διάστημα της Disco Mercedes στη Λεωφόρο Κηφισίας. Η σύζυγος του θύματος και τα παιδιά τους ακούνε τους πυροβολισμούς και τρέχουν να βοηθήσουν. Τρεκλίζοντας, αιμόφυρτος ο Παρασιάκος βγαίνει από το αυτοκίνητο, σέρνεται σε μικρή απόσταση και πέφτει στην είσοδο του σπιτιού του. Στις 5 Ιουλίου του 1993, 3 μέλη της συμμορίας θα πραγματοποιήσουν μία ληστεία στο υποκατάστημα της Εθνικής Τράπεζας σε Νικρήτα Σερών. Ο ταμείας Γιώργος Καραγκιόζης δεν υπάκουσε στις εντολές των ληστών και επιχείρησε να τους καταδιώξει. Ο Βασίλης Σούφλας παρανόησε και πυροβολεί ανεξέλεκτα. Ο 22χρονος ταμείας πέφτει νεκρός και θα τραυματιστεί σοβαρά ένας ακόμη. Αντίστοιχα έπραξε και το Δεκέμβρη της ίδιας χρονιάς, δολοφονώντας τον ιδιοκτήτη πρατηρίων τσιγάρων Βασίλη Μπαρτζόκα, διότι είχαν πληροφορίες πως είχε πολλά χρήματα συνεχώς επάνω του. Σύμφωνα με τις καταθέσεις αργότερα, τις πληροφορίες τις είχαν από την ανιψιά του ιδιοκτήτη που διατηρούσε ερωτικές σχέσεις με τον Βασίλη Φραγκογιάννη, ιδιοκτήτη νυχτερινών κέντρων στα βορειοπροάστια. 7 Ιανουαρίου 1994. Ο Βασίλης Σούφλας μπαίνει σε μια σχολή οδηγών στον Πειραιά. Εκεί τον υποδέχεται η μητέρα του διοκτήτη, που του λέει να κάτσει. Ο Σούφλας ρωτάει ποιος είναι ο Μανώλης Σάμιος. «Εγώ είμαι», απαντάει ο Σάμιος. Χωρίς να πει άλλη κουβέντα, ο Σούφλας βγάζει ένα περίστροφο και τον εκτελεί. Τα προβλήματα όμως δεν άργησαν να έρθουν στο συνδικάτο από την αλλαπρόσωλη συμπεριφορά του Βασίλη Σούφλα. Σύμφωνα με τους ίδιους, κάποτε πυροβόλησε έναν ταξιτζή και στη συνέχεια του έκαψε το αυτοκίνητο, επειδή θεώρησε ότι αντιμίλησε στον αδελφό του. Άλλες φορές μάλιστα τράβαγε το περίστροφο επειδή κάποιον τον στραβοκοίταξε ή τον προσπέρασε στο δρόμο το αυτοκίνητο και τελευταία στιγμή το συγκρατούσαν. Αυτές οι αφορμές ήταν αρκετές ώστε να τον βγάλουν από τη μέση. Την άνοιξη του 1994, ο συνεργάτης του Σωτήρης Κούσης μαζί με τον Δημήτρη Καπετανάκη, γνωστός και ως Καπέ, θα τον παρασύρουν σε μια ερημική τοποθεσία στον νεροπό και θα τον εκτελέσουν. Στη συνέχεια θα τον θάψουν, ρίχνοντας πάνω από το πτώμα του τσιμέντο. Τώρα η τρίτη γενιά θα αναλάβει το συνδικάτο του εγκλήματος και ο Σωτήρης Κούσης είναι ο νέος αρχηγός. Μετά, ορισμένα από τα μέλη θα μεταναστεύσουν στο Άμστερνταμ της Ολλανδίας, όπου εκεί θα ανοίξει μια άλλη υπόθεση από τις Ολλανδικές αρχές, με αφορμή τη δολοφονία ενός Κολομβιανού το 1994 που είχε επαφές στην Αθήνα με τον Ηλία Ορφανό, καθώς ήταν υπεύθυνος στη διακίνηση τεράστιων ποσοτήτων κοκαίνης από καρτέλ της Κολομβίας. Το Σεπτέμβριο της ίδιας χρονιάς θα παγάγουν τον Ηλία Ορφανό. Θα εξαφανιστεί και ο Αλέξανδρος Ζεκερίδης, που θεωρείται ότι συμμετείχε στην απαγωγή. Σύμφωνα με κάποιες εκτιμήσεις των διοκτικών αρχών, φέρεται να έχουν δολοφονηθεί από άλλα μέλη του συνδικάτου. Με το πέρασμα του καιρού, οι αρχές πλησιάζουν προς την εξάθρωση του συνδικάτου του εγκλήματος. Δίνοντας ένταλμα στην Ιντερπολ, εντοπίστηκαν και συνελήφθηκαν το 1996 έξω από το γήπεδο του Άγιαξ στο Άμστερνταμ, όπου είχαν πάει να παρακολουθήσουν την ομάδα του Παναθηναϊκού ο Κώστας Ανδρεάδης και ο Σωτήρης Κούσης. Την ίδια χρονιά θα συλλάβουν και τον Θεόδωρο Κατηφίδη. Με τις καταθέσεις των μελών αρχίζουν και ανακαλύπτουν δολοφονίες του παρελθόντος που δεν είχαν εξεχνιαστεί. Σήμερα κοντά μας είναι η κυρία Σταυρούλα Κατσαφαρέα, θύμα μιας από τις μεγαλύτερες δικαστικές πλάνες αυτής της χώρας, η γυναίκα που δικάστηκε και καταδικάστηκε και φυλακίστηκε για 5 χρόνια για την δολοφονία των ίδιων της των γονιών. Οι καταθέσεις τότε των μαρτύρων έστρεψαν τις υποψίες προς την ίδια, με αποτέλεσμα τον Νοέμβριο του 1991 να καταδικαστεί σε δυσισόβια κάθριξη. Ενώ τα ιατροδικαστικά αποτελέσματα είχαν δείξει πως οι δράστες ήταν επαγγελματίες εκτελεστές. Ύστερα, στις απολογίες θα πούνε πως ο εκτελεστής ήταν ο Βασίλης Σούφλας. Έγκλημα έγινε το μεσημέρι έξω από το καφενείο στην πλατεία της Αρονίδας. 3 άγνωστοι πυροβόλησαν με 45 πιστόλι και σκότωσαν τον 35χρονο Θόδωρο Καλινόρο. Σύμφωνα με την αστυνομία, πρόκειται για ξεκαθάρισμα λογαριασμών.
Ύστερα θα ανακοινώσουν οι αρχές πως πίσω από τη δολοφονία του Θεόδωρου Καλιμόρου, γνωστό στον κόσμο της νύχτας με το ψευδόνυμο Ολλανδός, τον Αύγουστο του 1991 είχε εκτελεστεί από το συνδικάτο. Το όνομα αυτό το είχαμε ξανακούσει το 1989. Ο Ολλανδός είχε κάνει απόπειρα δολοφονίας εναντίον του Μάκη Ψωμιάδη στο Ζάπιο. 25 χρόνια μετά βγήκαν στο φως της δημοσιότητας ορισμένες πληροφορίες για τη δολοφονία του Ολλανδού. Ότι ένας ιδιοκτήτης νυχτερινού κέντρου έλεγε πως δεχόταν μεγάλη πίεση από τον Ολλανδό και ο ιδιοκτήτης είχε στο προσωπικό ασφαλείας του 2 αστυνομικούς των ΕΚΑΜ για ένα δεύτερο μεροκάματο. Αυτοί ειδοποιήθηκαν από τον επιχειρηματία. Στην αρχή τον προσέγγισαν, χωρίς όμως ο Ολλανδός να αλλάζει συμπεριφορά. Τα υπόλοιπα είναι γνωστά. Τα περισσότερα μέλη του συνδικάτου του εγκλήματος βρίσκονται πλέον στη φυλακή και όλα δείχνουν πως τα πράγματα στον κόσμο της νύχτας έχουν ηρεμήσει. 6 Αυγούστου 1997. Φυλακή της Κέρκυρας για τον κόσμο, για τους κρατούμενους, το κολαστήριο και το σύγχρονο κάτεργο. Κατά τη διάρκεια του απογευματινού προβλησμού, 2 κρατούμενοι ρίχνουν μια μπάλα στην ταράτσα της Δέλτα Ακτίνας και ζήτησαν μια σκάλα για να την κατεβάσουν. Ταυτόχρονα, 2 κρατούμενοι ζητούν να τηλεφωνήσουν από τα καρτοτηλέφωνα της Δέλτα και της Ακτίνας. Οι φύλακες της βάρδιας τους αφήνουν, με αποτέλεσμα να μείνουν ανοιχτές οι πόρτες. Ο Ισοβίδης Γιώργος Παυλόπουλος, με αυτοσχέδιο πιστόλι που μπορεί να ρίξει μια σφαίρα, πιάνει 4 φρουρούς. Φτάνουν στο αρχιφυλάκιο και απενεργοποιούν τον συναγερμό και ανοίγουν όλες τις πόρτες. Οι κρατούμενοι φτάνουν στην κεντρική πύλη και παίρνουν τα κλειδιά από τον φύλακα που βρίσκεται εκεί και τον παίρνουν μαζί τους ως όμηρο. Στην περιοχή έχουν φτάσει και τα ελικόπτερα. Οι εξωτερικοί φρουροί ξεκινούν και πυροβολούν και τραυματίζουν 4 δραπέτες. Στη συνέχεια, οι υπόλοιποι δραπέτες σταματούν 2 ταξί και διαφεύγουν. Το ένα ταξί όμως το πρόλαβαν τα περιπολικά και του κλείνουν τον δρόμο. Μέσα στο ταξί βρίσκεται ο Γιώργος Παυλόπουλος και ο πρώην αρχηγός του συνδικάτου, ο Αντώνης Δίπλας. Το άλλο ταξί κατάφερε και διέφυγε. Ανάμεσα στους δραπέτες είναι και ο Βασίλης Καλτσάς, ο Μιχάλης Αδαμαντίδης και ο Κώστας Χιρεβαντίδης, που μέσα στις φυλακές είχε αναπτύξει στενές σχέσεις με τα ηγετικά μέλη του συνδικάτου του εγκλήματος. Τα ξεκαθαρίσματα των λογαριασμών έχουν ξεκινήσει 1 μήνα μετά την απόδραση. Αρχές Σεπτεμβρίου θα στραγγαλίσουν τη φίλη του Μιχάλη Αδαμαντίδη που ήταν το μήνυμα για τον ίδιο. 15 μέρες αργότερα βρέθηκε θαμμένο σε ερημική περιοχή της Θήβας, σε προχωρημένη σύψη, το πτώμα ενός άνδρα. Όπως διαπιστώθηκε από την εξέταση του DNA, το θύμα ήταν ο Μιχάλης Αδαμαντίδης. Οι δολοφόνοι τον είχαν πυροβολήσει στο κεφάλι με καραμπίνα. Η ασφάλεια πίστευε ότι τον σκότωσε ο Βασίλης Καλτσάς επειδή δεν βοήθησε το φίλο του, Αντώνη Δίπλα, να αποδράσει κι αυτός. 14 Νοεμβρίου του 1997, σε τροχαίο δυστύχημα που έγινε στη Χαλκιδική, χαρακτηρίστηκε περίεργο με το θύμα να είναι ο Ισοβίτης Βασίλης Καλτσάς. Στις 14 Δεκεμβρίου βρέθηκε δολοφονημένος στο δίστημο της Βιωτίας ο Γιώργος Καλτσάς. 10 σφαίρες του έριξαν οι δολοφόνοι. 2 χρόνια αργότερα θα συλληφθεί και ο Κώστας Χιρεβαντίδης, που θεωρείται ύποπτος για τις δολοφονίες. Θα πει χαρακτηριστικά: βάλτε με στη φυλακή να τελειώνουμε, και δεν φάνηκε διατεθειμένος να ανοίξει το στόμα του για τις δολοφονίες που του συνδέουν με το συνδικάτο του εγκλήματος. Περίεργο ρόλο φάνηκε να έχει και ένας πρώην αρχιφύλακας των ΕΚΑΜ με το συνδικάτο του εγκλήματος, ο Μιχάλης Χάιτας. Είναι ο άνθρωπος που υπέδειξε στις αρχές τον χώρο που βρισκόταν το πτώμα του Βασίλη Σούφλα. Όμως θα ανακαλύψουν πως ο Μιχάλης Χάιτας στο παρελθόν φιλοξενούσε στο σπίτι του στη Θεσσαλονίκη τον Βασίλη Σούφλα. Επίσης, σημαντικό ρόλο που έπαιξε ήταν στη σύλληψη 2 μελών του συνδικάτου του εγκλήματος στην Ολλανδία, τον Κούση και Ανδρεάδη. Στη συνέχεια, το όνομά του ακούμε ξανά όταν παραχώρησε το αυτοκίνητό του στον Καπετανάκη, το οποίο χρησιμοποίησε ο Καπετανάκης για να διαπράξει μια ένοπλη ληστεία στο σούπερ μάρκετ το Σεπτέμβριο του 1996. Η υπόθεση όμως άρχισε σιγά σιγά να διαλευκάνεται, όταν άγνωστοι του έκλεψαν το αμάξι και μέσα βρήκαν πολλά στοιχεία, όπως μια ατζέντα με ονόματα. Λίγες μέρες μετά φτάνει ένας κίτρινος φάκελος στην αστυνομία της Αττικής. Ο φάκελος περιείχε μια επιστολή που την υπέγραφαν οι αδιάφοροι αστυνομικοί. Είχε μια λίστα με ονόματα από διοκτήτες νυχτερινών κέντρων, τους οποίους, όπως κατήγγειλαν οι συντάκτες της επιστολής, εκβίαζε ο Μιχάλης Χάιτας. Μετά από αυτόν τον πόλεμο που ξεκίνησε στις αρχές του 90 και τη διάλυση της συμμορίας του συνδικάτου του εγκλήματος, αποφάσισαν οι νονοί των συμμοριών να τα βρουν μεταξύ τους. Μοίρασαν την Αττική σε ζώνες και κάθε συμμορία ήλεγε τα δικά της μαγαζιά και επικράτησε ανακοχή. Αυτή η ανακοχή όμως δεν θα κρατήσει για πολύ. Στο τέλος, είναι εύκολο να κατηγορούμε αυτούς τους ανθρώπους για τις παράνομες δραστηριότητες τους. Αλλά πρέπει να θυμόμαστε ότι και εμείς με το να αγοράζουμε ή να χρησιμοποιούμε τα παράνομα αγαθά και υπηρεσίες που προσφέρουν, συμβάλλουμε σε αυτή την κατάσταση. Ουσιαστικά, αυτοί εκτελούν το βρώμικο έργο. Υπηρετούν τη ζήτηση που δημιουργούμε εμείς, οι ίδιοι οι νομοταγείς πολίτες.